Εδώ βλέπουμε την παλιά τη βέργα, την παλιά μύτη της βέργας. Έχει μικρύνει πολύ η απόσταση από τον πύρο μέχρι την άκρη της βέργας. Αυτό έχει προκληθεί με την πάροδο του χρόνου και το συνεχόμενο λιμάρισμα για να παραμείνει η βέργα μας μυτερή. Εδώ έχουμε την καινούργια τη βέργα. Βλέπετε ότι η απόσταση από τον πύρο έως την άκρη της μύτης είναι σαφώς μεγαλύτερη. Αν το βάλουμε και δίπλα το ένα στο άλλο, είναι σχεδόν διπλάσια. Τα φτεράκια που χρησιμοποιώ είναι αυτά στο 90, στη βέργα του 90. Είναι σχετικά μακρύ το φτεράκι το οποίο χρησιμοποιώ για να μην έχω πολλά σκισίματα. Μήκος έχει 7 εκατοστά, είναι για βέργα 6,25 και για πύρο συνήθως εγώ προτιμώ αυτούς που είναι του εμπορίου που είναι έτοιμοι από τη μία μεριά, κεφαλωμένοι, και μετά μπορείς κάλλιστα να το ρυθμίσεις εσύ από την άλλη. Απλά κοιτάζω ο πύρος να περνάει αλλά να μην έχει πάρα πολύ τζόγο, γιατί στραβώνει και μετά το φτεράκι δεν ανοίγει σωστά. Για να μπορώ να κάνω πιο εύκολα τη δουλειά στο φτεράκι, έχω κόψει από μια παλιά βέργα το μπροστινό μέρος. Αυτή η βέργα μου ήταν άχρηστη, αλλά δεν την πέταξα, κράτησα το συγκεκριμένο κομμάτι για να μπορώ και να το κάνω μια ψαροβελονά, όπως βλέπετε, αλλά με βοηθά πάρα πολύ στο να φτιάχνω και τα φτεράκια μου, γιατί δεν έχω ολόκληρη τη βέργα να τη διαχειριστώ. Έχω φτιάξει κάπως έτσι το φτερό για να μείνει σταθερά ο πύρος, και πρώτα θα κάνουμε τη μύτη, θα την κάνουμε λίγο πιο κοφτερή για να μπορεί να περνάει και να σηκώνεται μετά εύκολα. Βλέπουμε πως έχουμε λιμάρει τις άκριες της μύτης του φτερού. Αυτό εδώ είναι το προηγούμενο, για να δούμε τη διαφορά. Δεν χρειάζεται να φάμε πάρα πολύ, γιατί θα αποδυναμωθεί στο συγκεκριμένο σημείο το φτερό και δεν θέλουμε. Και ξεκινάμε σιγά σιγά με τη λίμα να φάμε αυτό εδώ, αλλά όχι να το αποδυναμώσουμε. Θέλουμε λίγο να σπάσουμε τη γωνία για να ξεπερνάει εύκολα τα ψάρια σε μακρινές βολές, κάποια σκληρά κόκαλα ψαριών. Εμένα προσωπικά μου αρέσει να λιμάρω λίγο και αυτό εδώ για να βοηθάει στη διάτρηση. Όχι πάρα πολύ, λίγο, για να μην αποδυναμώνουμε το σημείο γύρω από την τρύπα. Στη συνέχεια θα πάρω ένα κομμάτι από γυαλόχαρτο, θα το περάσω εδώ ίσα ίσα να λιάνω λίγο τις επιφάνειες, γιατί το φτεράκι μας είναι έτοιμο. Επίσης, όποιος θέλει για καλύτερα αποτελέσματα μπορεί να βάλει και ένα ντουκόχαρτο, ένα πολύ ψηλό γυαλόχαρτο, και να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα ίσα ίσα για
Για να το δούμε καλύτερα, έχω και άλλο ένα φτερό, πώς ήταν πριν και πώς είναι μετά. Και τα φτεράκια εδώ, στο πλάι. Και εδώ, κοντά στον πύρο. Εδώ φαίνεται η διαφορά. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Και από τη μία και από την άλλη. Βλέπουμε ότι θα χρειαστούμε λίγο να μειώσουμε από τη μία μεριά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε κάλλιστα με τη βοήθεια μιας λίμας. Απαλές κινήσεις. Και τώρα έχουμε φέρει τον πύρο στο μήκος το οποίο θέλουμε, για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με ελαφριά χτυπήματα να κεφαλώσουμε το πύρο την άκρη του. Για να κεφαλώσουμε την άκρη να μην ξεπερνάει. Οι κινήσεις και τα χτυπήματα θα πρέπει να είναι στις άκρες γύρω γύρω και όχι στο κέντρο, γιατί πολλές φορές στραβώνει και το φτερό δεν λειτουργεί σωστά. Και τα χτυπήματά μας θα πρέπει να είναι σε σχήμα σταυρού. Ένα προς τα πάνω, ένα προς τα κάτω, αριστερά, δεξιά. Πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά. Σιγά σιγά και με υπομονή θα το φέρουμε εκεί που θέλουμε. Μέχρι στιγμής, όπως βλέπετε, λειτουργεί σωστά. Θέλει και άλλο χτυπηματάκι εδώ πέρα για να κεφαλώσει. Ήδη έχει κάνει το κεφάλι, αλλά θέλουμε λίγο να απλώσει. Και αφού το φτάσαμε εκεί που θέλουμε, θα πάρουμε την πένσα μας, γιατί θέλουμε λίγο να σηκώσουμε το φτεράκι, ελαφρώς. Θεωρώ ότι εκεί είναι το ιδανικό. Το φτεράκι της βέργας μας είναι έτοιμο, σωστά κεφαλωμένο, σωστά λιμαρισμένο το φτεράκι και σωστά ανασηκωμένη η μύτη του, ούτως ώστε όταν περάσει το ψάρι και έρθει προς τα πίσω να ανοίξει και το φτεράκι να μένει ανοιχτό περίπου στις 45 μοίρες. Εδώ το θέλουμε, μετά ανεβαίνει σιγά σιγά. Βέβαια μέσα στη θάλασσα, λόγω του το νερό λειτουργεί σαν λιπαντική ουσία, η κίνηση του φτερού είναι πιο εύκολη. Αλλά αυτό μας ενδιαφέρει να μαγκώνει στους 45 περίπου μοίρες. Στις βέργες μου εγώ χρησιμοποιώ πάντα αυτά εδώ πέρα τα O-rings που χρησιμοποιούν οι υδραυλικοί. Γιατί βοηθάει πάρα πολύ στη σκόπευση. Αυτή εδώ είναι η παλιά βέργα και αυτή εδώ είναι η καινούρια. Ναι, έχει διαφορά. Καλά ψαρέματα παιδιά, καλές αναδύσεις, να προσέχετε και πάντα να γυρίζετε στο σπίτι σας.